Κατσουράνη. Κάνει ένα εξαιρετικό παιχνίδι εδώ πριν από 2 εβδομάδες με την Leverkusen κόντρα στην Δυναμό Κιέβου. Έβαλε και ένα γκολ στο Σοκόσκι. Για να δούμε αυτό το φάουλ πάντως με τον Σεφτσένκο. Εκτελεί ο Σεφτσένκο, καλοκτυπημένος στην λάθος από Νικοπολίδη, 1-0 για την Ουκρανία. Λάθος από τον Αντώνη Νικοπολίδη, γλίστρισε η μπάλα από τα χέρια του δυστυχώς. Το άσχημο ξεκίνημα σε αυτό το δεύτερο ημίχρονο και νομίζω ότι μόνο έτσι θα μπορούσαμε να δεχτούμε γκολ. Ο Μπασινάς πήγε εκεί στον Νικοπολίδη, του είπε μην στενοχωριέσαι, προχώρα πάμε. Ήταν λάθος όμως, εδώ είναι το φάουλ από τον Σεφτσένκο, ενώ δείχνει ο Νικοπολίδης να ελέγχει την μπάλα, του φεύγει από τα χέρια. Πόσο ρόλο τώρα, Νίκο, είσαι ο ειδικός, πόσο ρόλο παίζει η βροχή να γλιστρήσει η μπάλα, είναι κακή τοποθέτηση, τι ακριβώς είναι? Όλα τα σουτ που κατευθύνονται προς την εστία είναι επικίνδυνα. Όλα θέλουν την ανάλογη προσοχή. Τώρα τι να πω. Κρίμα πάντως για την εθνική μας ομάδα που δεν άξιζε ασφαλώς να βρεθεί πίσω με αυτό το γκολ. Πετάχτηκε πώς θα γίνει η εκτέλεση. Ο σκηνοθέτης προτιμά να μας δείχνει τις εξέδρες και τους οπαδούς των Ουκρανών φιλάθλους. Πάντα Τσάρτας και Καραγκούνης στο 81. Η φάση αυτή για την ελληνική ομάδα εκτελεί ο Βασίλης Τσάρτας. Καταπληκτικό γκολ! Καταπληκτικό γκολ από τον Βασίλη Τσάρτα. 1-1. Μπράβο στον Βασίλη Τσάρτα. Καταπληκτικό γκολ. Απίστευτη εκτέλεση, φάουλ από τον Άσον. Και χωρίς ομάδα πια ο Βασίλης Τσάρτας, αλλά είναι το χρυσό αριστερό πόδι για την εθνική μας ομάδα. Μπράβο στα παιδιά. Δείτε και ξαναδείτε αυτό το καταπληκτικό χτύπημα φάουλ από τον Τσάρτα από πολύ μακριά. Είπαμε ότι είναι σε πολύ καλό σημείο. Αν και ήταν αρκετά μακριά, ο Τσάρτας δεν χαρίστηκε στον Σοκόφσκι. Ο Βασίλης Τσάρτας, ο οποίος σε πάρα πολλά παιχνίδια για την εθνική ομάδα ήταν αυτός ο οποίος αποδείχτηκε με ο Ελμάγκο, όπως τον λέγανε στην Ισπανία, έτσι, μάγος πραγματικός με το αριστερό πόδι. Και ξανά